Για όσους έχουμε οπτική βλάβη, είναι πάντα ένα βασικό πρόβλημα όταν επισκεπτόμαστε τα ξενοδοχεία να προσανατολιστούμε στους ορόφους σε σχέση με το δωμάτιο που διαμένουμε, πόσο μάλλον να εκενώσουμε με ασφάλεια και αυτοπεποίθηση το χώρο αν συμβεί ομιγέννητο κάτι επικίνδυνο σε μέρα ή νύχτα που θα είμαστε μόνοι μας στο δωμάτιο. Οπότε, στην ΑΜ και με άλλα μάτια, έχουμε ξεκινήσει συνεργασία με ξενοδοχεία για να τυπώνουμε απόλυτα κατανοητά και προσβάσιμα σχέδια εκένωσης των ξενοδοχείων αυτών για άτομα με προβλήματα όρασης. Έχουμε σε μικροκαψουλικό χαρτί τυπώσει ανάγλυφα όλη την κάτωψη του 5ου ορόφου ενός ξενοδοχείου. Όλους τους ορόφους βέβαια έχω επιλέξει στοιχεία τον 5ο εδώ και έχουμε σημειώσει με braille τον αριθμό του δωματίου που έχουμε αντιστοιχίσει το σχέδιο αυτό και στο οποίο υποθέτουμε ότι μένει άνθρωπος με οπτική βλάβη. Το 521 στη συγκεκριμένη περίπτωση μόνο αυτό το δωμάτιο έχει αριθμό braille και όλα τα άλλα είναι απλά ανάγλυφα αποτυπωμένα στη θέση που βρίσκονται με τους διαδρόμους τους, με τις σκάλες, τους ανελκυστήρες για να έχουμε πλήρη εικόνα αγγίζοντας την κάτωψη όλου του ορόφου. Στο 521 τώρα που μένει ο άνθρωπος με οπτική βλάβη ξεκινά μία έντονη διακεκομένη γραμμή στη γραφή των τυφλών ανάγλυφη braille και μας οδηγεί, εάν την ακολουθήσουμε, στο exit, στην έξοδο κινδύνου. Το έχουμε επισημάνει και με σύμβολο και το έχουμε γράψει και ανάγλυφα στη γραφή των τυφλών. Πάντα επιλέγουμε τη συντομότερη και ασφαλέστερη διαδρομή εκένωσης. Τα σχέδια αυτά υπάρχουν εγκεκριμένα σε βλεπόντων στο ξενοδοχείο και ομάδα στόχου τελικών χρηστών με οπτική βλάβη στην ομάδα μας, στο με άλλα μάτια, τα αξιολογεί, τα προσαρμόζει σε συνεργασία με αρχιτέκτονα, τοπογράφο, μηχανικό και άλλους συνεργάτες μας και καταλήγουμε στο τεχνικό και τελικό σχέδιο που είναι πιστή ανάγλυφη απεικόνιση με τον πιο κατανοητό τρόπο που μπορούμε και της κάτωψης του ορόφου για να ξέρουμε πού βρισκόμαστε και πού είναι το δωμάτιό μας σε σχέση με όλο τον όροφο και πάνω απ' όλα του τρόπου εκένωσης. Είναι πάντα βασικό μας άγχος το πώς θα φύγουμε από το χώρο που διαμένουμε εάν συμβεί κάτι και γιατί όχι χωρίς να βασιστούμε στο να περιμένουμε αν θα έρθει ή όχι κάποιος να μας συνοδεύσει όπως θα όφιλε.